Συμβολιογράφους επιστρατεύει, κυρίες και κύριοι, το Υπουργείο Εργασίας προκειμένου να καταπολεμήσει το φαινόμενο των συντάξεων μαϊμού. Το πρόγραμμα Αριάδνη που παρουσίασε σήμερα ο Γιάννης Βρούτσης προβλέπει από το 2013 συμβολιογραφική πράξη για τις άδειες γάμου, ταφής και κάθε άλλη οικογενειακή μεταβολή. Οι συμβολιογράφοι θα ενημερώνουν στη συνέχεια τα ασφαλιστικά ταμεία μέσω ενός ηλεκτρονικού συστήματος. Το κόστος θα είναι 50 ευρώ και θα καλύπτεται από τους πολίτες, εκτός από τις περιπτώσεις θανάτου, που εκεί πλέον θα καλύπτεται από τα ταμεία. Ένα σύστημα που από 1η Ιανουαρίου διασφαλίζει ότι δεν θα ξαναγεννηθεί παραβατικότητα στα ασφαλιστικά ταμεία της χώρας, ανακοίνωσε το Υπουργείο Εργασίας. Και το όνομα αυτού, Αριάδνη. Βάσει αυτού του προγράμματος, το οποίο θα θεσμοθετηθεί με σχετικό νομοσχέδιο, η άδεια γάμου, όπως και η άδεια ταφής και κάθε οικογενειακή μεταβολή που αφορά τα ασφαλιστικά ταμεία, θα δηλώνεται στους συμβολιογράφους, οι οποίοι με τη σειρά τους θα ενημερώνουν μέσω ηλεκτρονικού συστήματος τα ασφαλιστικά ταμεία, τα οποία θα είναι υποχρεωμένα εντός μίας ημέρας να ενημερώνουν τα τους. Ένα σύστημα το οποίο θα επιφέρει επιτέλους αίσθημα κοινωνικής δικαιοσύνης και φυσικά θα έχουμε ένα πολύ σημαντικό και μεγάλο όφελος, 500 εκατομμύρια ευρώ διασφάλισης στα ασφαλιστικά ταμεία της χώρας. Η δαπάνη του συμβολεογράφου, η οποία υπολογίζεται στα 40 με 50 ευρώ, θα βαρύνει τους πολίτες που προβαίνουν στη γνωστοποίηση γάμου ή διαζυγίου. Στις περιπτώσεις θανάτου, το κόστος θα βαρύνει τα ασφαλιστικά ταμεία. Ενώ δεν θα υπάρχει δαπάνη συμβολεογράφου στις περιπτώσεις γνωστοποίησης συμφώνων συμβίωσης. Πόσο κοστολογείται αυτή την υπηρεσία? Εμείς. Ναι. Σαν ένα πληρεξούσιο, 40 ευρώ. Το Υπουργείο Εργασίας εκτιμά ότι το κόστος των ταμείων από την κάλυψη της συμβολογραφικής δαπάνης με βάση το μέσο όρο του αριθμού των θανάτων στη χώρα μας δεν θα ξεπερνά τα 4,5 εκατομμύρια ευρώ, από τα οποία 500.000 ευρώ με τη μορφή τελών και χαρτοσύμου και 1 εκατομμύριο ευρώ με τη μορφή φόρου θα επιστρέφουν στο κράτος. Κατά συνέπεια, το πρόγραμμα κοστίζει λιγότερο από 1% των πόρων που εξοικονομεί. Δεν θα υπάρξουν ούτε μελέτες, ούτε παραπομπές στο μέλλον, έτσι ώστε να σχεδιάσουμε από μηδενική βάση ένα σύστημα το οποίο θα αντιμετωπίσει όλα αυτά τα ζητήματα. Τα δεδομένα που θα συλλέγουν οι συμβολιογράφοι θα είναι άμεσα διαθέσιμα στους αρμόδιους ασφαλιστικούς φορείς, στην ηλεκτρονική διακυβέρνηση κοινωνική ασφάλιση, στον Οργανισμό Απασχόλησης Εργατικού Δυναμικού και στη Γενική Γραμματεία Πληροφοριακών Συστημάτων του Υπουργείου Οικονομικών. Με τον τρόπο αυτό θα αναστέλλεται άμεσα η ίσπραξη συντάξεων και παροχών από μη δικαιούμενα πρόσωπα, θα ακυρώνονται τα ασφαλιστικά βιβλιάρια από τον ΕΟΠΗ, ενώ οι δημόσιες οικονομικές εφορίες θα μπορούν να αξιολογούν σε ζωντανό χρόνο τα νέα δεδομένα σε φορολογικό επίπεδο και σε επίπεδο περιουσιολογίου. Μαζί μου είναι ο Άρης Πορτοσάλτη, διευθυντής του ΣΚΑΙ 100,3 και ο Γιάννης Καντέλης. Καλησπέρα, καλησπέρα και στους δύο. Τι έλα συζητήσουν από το πρωί για αυτό το θέμα. Ο κύριος Βρούτσης, ο Υπουργός Εργασίας, θέλει μέσω της Αριάδνης να σκοτώσει τον μηνόταυρο της διαφθοράς, εν προκειμένου της μαϊμού συντάξης. Το θέμα είναι ο τρόπος. Έτσι. Και εδώ υπάρχουν αρκετές ενστάσεις, αρκετές διαφορετικές απόψεις. Γιάννη, η βασική είναι για ποιο λόγο να πληρώνει κανείς μια υπηρεσία που θα έπρεπε να την παρέχει το κράτος δωρεάν και να κάνει ταυτόχρονα τη δουλειά του. Γιατί όπως έχουμε μάθει όλα αυτά τα χρόνια και ίσως να είναι και ένας από τους λόγους των πολλών προβλημάτων που αντιμετωπίζουμε, ότι αντί να λύνουμε τα προβλήματα με πίεση, εκεί που υπάρχουν οι αντιδράσεις στους υπαλλήλους, να πούμε πρέπει να γίνει αυτό, πρέπει να γίνει άμεσα, πρέπει να γίνει με αυτόν τον τρόπο. Προτιμάμε, λέμε, ας πάμε παρά έξω, μην ασχοληθούμε με το δημόσιο και πειράζουμε εκεί τα πράγματα όσα έχουν. Μια χαρά είναι. Παραδεχόμενοι εκ των προτέρων, δεν μπορεί να κάνει αυτή τη δουλειά. Δεν μπορεί να κάνει αυτή τη δουλειά, ακριβώς. Άρα πάμε κάπου αλλού. Αυτό σημαίνει και σπατάλη χρόνου, αλλά και σπατάλη χρημάτων. Γιατί ο πολίτης αναγκάζεται να κάνει τη δουλειά του ελληνικού δημοσίου, για την οποία ήδη πληρώνει ο πολίτης. Πρέπει να δεχτούμε όμως ότι έχουμε ένα κράτος με υπηρεσίες διεφθαρμένες. Αυτό είναι ένα γεγονός. Έχουμε ληξιαρχία διάτρητα, παράγουμε διαφθορά και τίποτα άλλο. Και δυστυχώς είναι όλο το κράτος το οποίο έχει χρεοκοπήσει. Αυτή τη στιγμή πρέπει να μπει μια τάξη σε ό,τι αφορά στο να δίνουμε πλαστές συντάξεις από την ΔΕΔΗ. Εδώ η πιστοποίηση της ζωής και του θανάτου είναι στον αέρα. Συνεπώς, πρέπει να βρεθεί, να αντιμετωπιστεί και να βρεθεί μια λύση. Νομίζω ότι δεν διαφωνεί κανείς ότι έχουν πρόβλημα. Ο κύριος Βρούτσης πάει να αντιμετωπίσει ότι πρόβλημα αυτό. Ο κρατικός μηχανισμός το με τον βήμα, τρόπο βήμα. Με τον οποίο αντιμετωπίζεται. Ούτε λέμε ότι ο σκοπός είναι προφανώς κακός. Είναι άγιος ο σκοπός. Αυτό που συζητάμε είναι τα μέσα. Τα μέσα, τα οποία μέσα πρέπει να δούμε τι κόστος έχουν. Διότι έκανα μια απλή πράξη. 40 ευρώ, το ακούσαμε στο βίντεο ότι κοστίζει μια συμβολιογραφική πράξη. Αν υπολογίσουμε θανάτους, το έχω μπροστά μου, είναι 4 εκατομμύρια
τα οποία θα τα δώσουν τα ασφαλιστικά ταμεία στους συμβολιογράφους. Και άλλα 3.200.000 ευρώ είναι τα χρήματα που θα δώσουν οι πολίτες για γάμους ή για διαζύγια, τα οποία δεν θα τα πάρουν ποτέ πίσω. Άρα έχουμε 7.200.000 ευρώ, που αντί να τα χρησιμοποιήσουμε με οποιοδήποτε άλλο τρόπο, τα κατευθύνουμε σε ένα κλειστό επάγγελμα μέχρι πρότινος. Το ιδανικό θα ήταν να είχαμε ψηφιακό κράτος. Δυστυχώς, παρά τα χρήματα που ήρθαν από την Ευρωπαϊκή Ένωση τις δύο τελευταίες δεκαετίες, δεν καταφέραμε να διασυνδέσουμε τις υπηρεσίες μας. Να ακουμπάει το ληξιαρχείο πάνω στον ασφαλιστικό φορέα και να ξέρουμε μία κίνηση ότι αυτός ο άνθρωπος είναι ζωντανός ή δυστυχώς πεθαμένος. Δεν το έχουμε αυτό. Άρα, δεν έχουμε ψηφιακό κράτος. Πρέπει να παρέμβουμε. Και δυστυχώς δεν το άκουσα σήμερα. Όταν τέθηκε από τους δημοσιογράφους αυτό το ερώτημα, γιατί δεν πάμε εκεί. Δεν πάει το κάνει. Μα προφανώς δεν πάει το κάνει, Γιάννη. Διότι, να σου πω γιατί. Ναι, να σου πω γιατί. Ναι. Γιατί βλέπεις ότι η δήλωση που έκανε η κυρία Μέρκελ προχθές είναι ότι δυστυχώς αυτό θα ανατεθεί στο. Δυστυχώς για την Ελλάδα, ότι αυτό θα ανατεθεί στις υπηρεσίες του γερμανικού κράτους. Να μας αναπτύξουν υγεία και τοπική αυτοδιοίκηση. Και μέχρι τότε βρίσκεται μια προσωρινή λύση, για την οποία έχω γνώμη βέβαια. Και για αυτήν θα την πω στο τέλος. Όταν έχουμε βοήθεια είναι καλοδεχούμενη. Αλλά δεν μπορούμε εμείς να προσδοκούμε σε μια βοήθεια όταν θα έρθει. Δεν το και έχουμε. Λέμε ότι μέχρι τότε δεν κάνουμε τίποτα σε αυτόν τον τομέα που πονάει πραγματικά. Δεν διαβουλευόμαστε με κανέναν. Αφήνουμε αυτά να κυλάνε και όσο μας κοστίσουν 3-4 χρόνια, γιατί αυτό υπόθηκε σήμερα. Ναι, η παρατήρησή μου για την. Σε 5 χρόνια και σε 10 λέει που θα είναι έτοιμα τα πληροφοριακά. Δεν μπορούμε να βαθίσουμε με τέτοιους ορίζοντες μέσα σε αυτή την κρίση. Η παρατήρησή μου για την ενέργεια της κυβέρνησης και του κυρίου Βρούτσι, συγκεκριμένα του κυρίου Βρούτσι, είναι ότι δεν ακούω ταυτοχρόνως από την κυβέρνηση ότι πόσες υπηρεσίες θα αδειάσουν. Για να είμαστε ακριβείς, γιατί όταν διαπιστώνεται διαφθορά τέτοιου μεγέθους, όταν φτάνουμε στο να είναι το σύστημα ξεχαρβαλωμένο και να μην μπορεί. Απαξιώνεις και ακυρώνεις το ρόλο αυτών των υπηρεσιών. Έτσι. Και τον ακυρώνεις αυτόν τον ρόλο, θα πρέπει λοιπόν να ακούσεις κάτι άλλο που θα έρθει να αναπληρώσει όλο αυτό. Έως ότου έρθει η γερμανική λύση. Αυτός είναι ο συμβολιογράφος. Με στενοχωρεί ένα πράγμα όμως. Ότι ουδέν μονιμότερο του προσωρινού σε αυτή τη χώρα. Και όταν βασιζόμαστε στα προσωρινά, φοβάμαι πόσο μόνιμα μπορούν να γίνουν. Εγώ παίρνω ως αληθή τη δήλωση της προσωρινής λύσης του κυρίου Βρούτσι, αλλά πρέπει να πω ότι είναι χαριστική η πράξη του προς τους συμβολογράφους και είναι ενδεχομένως και αυτό που λέμε το χρυσό χάπι τώρα που υποτίθεται ότι ανοίγει το επάγγελμα του συμβολογράφου. Τώρα εντάξει, βάζεις μια άλλη διάσταση, αμοιβή. Αλλά ποιος άλλος θα μπορούσε να το κάνει, ας πούμε. Θα μπορούσαν πολύ εύκολα να το κάνουν. Εάν υποθέσουμε ότι καταφέρει σε μια τέτοια λύση σαν αυτή. Αν πάει στον ιδιωτικό τομέα, μπορείς να μην πας σε έναν κλάδο συγκεκριμένο. Μπορείς να βάλεις και τους δικηγόρους. Γιατί οι δικηγόροι να μην έρθουν να πούνε, γιατί δεν μας προτίμησε ο κ. Βρούτσης. Δεν έχουμε τη σφραγίδα του κράτους, ναι, δεν την έχουμε. Αλλά εμείς γιατί είμαστε λιγότερο αξιόπιστοι ως επάγγελμα. Από ένα συμβολιογράφο. Και αν ακόμη υπάρχουν ζητήματα για τον εκπρόσωπο του κράτους στις ιδιωτικές συναλλαγές όπως είναι ο συμβολιογράφος, νομίζω ότι διαχρονικά είναι το διαχρονικά εννοώ στην ύπαρξη του ελληνικού κράτους, νομίζω ότι ο συμβολιογράφος έχει εκείνα τα ηχέγγυα για να μπορέσει να βάλει την υπογραφή του και να πιστοποιήσει, επαναλαμβάνω, τη ζωή και τον θάνατο σε αυτόν τον τόπο μαζί με τα ενδιάμεσα τις συντάξεις για τις ανήπαντρες κόρες και όλα αυτά. Να δούμε πώς θα προχωρήσει αυτό. Πάντως, ο στόχος είναι σωστός. Είναι σωστή κατεύθυνση επιτέλους να καταπολεμηθεί αυτό το φαινόμενο. Αυτό πρέπει να αντιμετωπιστεί, δεν το συζητούμε. Συντάξεων μαϊμού. Να δούμε πώς θα λειτουργήσει ακριβώς. Αν αυτός είναι ο σωστός τρόπος για να επιτευχθεί. Θα το δούμε. Ευχαριστώ πολύ και τους δυο σας.